12 Σεπτεμβρίου 1948. Κυριακή μεσημέρι. Δύο πολεμικά Spitfire απογειώνονται σπευσμένα. Το ένα από την Κοζάνη, το άλλο από την Καστοριά. Η διαταγή τους να αναχαιτήσουν ένα επιβατικό αεροπλάνο πριν βγει από τη χώρα. Μέσα σε εκείνο το αεροπλάνο 17 επιβάτες, ένας βουλευτής, ένας πιλότος που αιμορραγεί στο πλευρό και 6 νεαροί από τη Θεσσαλονίκη, ο μικρότερος μόλις 17 χρονών. Ο οπλισμός τους, ένα σουγιάς, ένα κλαδευτήρι και 3 μπουκάλια γκαζόζας. Με αυτά έχουν καταλάβει την πτήση Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Και αυτή τη στιγμή μια ολόκληρη κυβέρνηση προσπαθεί να τους σταματήσει. Μέχρι σήμερα πολλοί τη λένε την πρώτη αεροπειρατεία στον κόσμο. Αν της αξίζει ο τίτλος, αυτό θα το κρίνετε στο τέλος. Γιατί αυτή η ιστορία κρύβει πράγματι μια παγκόσμια πρωτιά. Απλώς όχι αυτήν που νομίζουν όλοι. Οι 6 δράστες δεν ήταν επαγγελματίες εγκληματίες. Ήταν μαθητές και φοιτητές, οι περισσότεροι από γνωστές και πλούσιες οικογένειες της Θεσσαλονίκης. Παιδιά που μέσα σε έναν εμφύλιο πόλεμο βρέθηκαν μπροστά σε μια αδύνατη επιλογή. Η απόφασή τους θα σκορπίσει τις ζωές τους σε 4 χώρες. Θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που πετάμε στην Ελλάδα και θα αφήσει πίσω της ένα μυστήριο που παραμένει άλυτο μέχρι σήμερα. Θεσσαλονίκη, Αύγουστος 1948. Ο εμφύλιος μπαίνει στον 3ο του χρόνο. Η πόλη ζει υπό στρατιωτικό νόμο. Για να μπει συναυγής χρειάζεσαι ειδική άδεια της αστυνομίας, με δηλωμένο λόγο ταξιδιού και ακριβή διεύθυνση διαμονής. Οι τοίχοι έχουν αυτιά. Η σιωπή είναι κανόνας επιβίωσης. Σε αυτή την πόλη ζουν 2 αδέλφια. Ο Χαράλαμπος Κουφουδάκης, 23 χρονών, τον φωνάζουν Λάμπη, και ο Αλέκος, 21, γόνοι εύπορης οικογένειας, απόφοιτοι του Αμερικανικού Κολεγίου Ανατόλια. Στην κατοχή οργανώθηκαν στην ΕΠΟΝ, τη νεολαία της αριστεράς. Ο πατέρας τους, βετεράνος κομμουνιστής, λείπει. Πολεμάει στο βουνό με τον Δημοκρατικό στρατό. Στο τέλος Σεπτεμβρίου όμως, λήγει η αναβολή στράτευσής τους. Μπροστά τους ανοίγονται 2 δρόμοι, και οι 2 αδιανόητοι. Ή θα φορέσουν τη στολή του εθνικού στρατού και θα πολεμήσουν απέναντι στους ομοειδεάτες τους, ίσως απέναντι στον ίδιο τους τον πατέρα, ή, λόγω φρονημάτων, θα βρεθούν κρατούμενοι στη Μακρόνησο. Διαλέγουν 3ο δρόμο, το βουνό. Μόνο που το 1948 το βουνό δεν έχει δρόμο. Οι εθνικές οδοί είναι ναρκοθετημένες, οι γέφυρες ανατιναγμένες, τα χωριά ζωσμένα με πολυβολία, η στεριά είναι κλειστή, ερμητικά. Και τότε κάποιος από τους 2 σηκώνει το βλέμμα. Υπάρχει ένας δρόμος που δεν τον φυλάει κανείς. Ο ουρανός. Η ιδέα ακούγεται τρελή ακόμα και σήμερα. Να επιβιβαστούν σε κανονική πτήση της γραμμής, να καταλάβουν το αεροπλάνο στον αέρα και να το προσγειώσουν στη Ιουγκοσλαβία. Από εκεί θα περάσουν στις γραμμές του Δημοκρατικού στρατού. Χρειάζονται όμως συνεργούς. Ο Αλέκος εμπιστεύεται το σχέδιο στον φίλο του, τον 18χρονο Σπύρο Χελμιάδη, παιδί πλούσιας οικογένειας υπεράνω υποψίας. Μετά έρχεται ο Αχιλλέας Κελτεμλίδης, 19 χρονών, από προσφυγική γειτονιά της Άνω Τούμπας. Κρατήστε αυτό το όνομα. Θα το ξανακούσετε στο τέλος με τρόπο που δεν περιμένει κανείς. Ο Χελμιάδης ξέρει έναν απόστρατο αεροπόρο. Σκοπεύει να τον ρωτήσει πώς λειτουργεί μια πολιτική πτήση από μέσα. Μόνο που όταν τον αναζητά, ο άνθρωπος έχει ήδη συλληφθεί. Πιθανόν για τα φρονήματά του. Πρώτο καμπανάκι. Το αγνοούν. Υπάρχει και άλλο πρόβλημα. Οι Κουφουδάκηδες είναι γνωστοί στην ασφάλεια. Στη Θεσσαλονίκη τους ξέρουν όλοι. Άρα το σχέδιο πρέπει να ξεκινήσει από την Αθήνα. Με τη μεσολάβηση οικογενειακού φίλου με άκρες στην αστυνομία, βγάζουν άδειες εξόδου, ο καθένας χωριστά. Πρόσχημα,
εισαγωγικές εξετάσεις στο πανεπιστήμιο. Ταξιδεύουν χώρια για να μην συνδεθούν. Ο Χελμιάδης και ο Κελτεμλίδης πετούνε διαφορετικές εταιρείες. Έτσι βλέπουν κιόλας από μέσα πως είναι μία πτήση. Τα αδέλφια κατεβαίνουν με το πλοίο. Στην Αθήνα η ομάδα μεγαλώνει. 2 ακόμα Θεσσαλονικείς μένουν ήδη σε ξενοδοχεία του κέντρου. Ο Γιώργος Κέλλας, 17 χρονών, και ο Αντώνης Βογιάζος, 18, γιος αξιωματικού. Ο μόνος που διστάζει. Ρωτάει το αυτονόητο. Τι πιθανότητες έχουμε? Μπαίνει κι αυτός. Μένει ο οπλισμός. Αληθινό όπλο δεν βρίσκουν πουθενά. Έτσι, η πρώτη αεροπειρατεία στην ιστορία της Ελλάδας θα γίνει με ό,τι υπάρχει πρόχειρο. Ένα κλαδευτήρι του Κελτεμλίδη, έναν μικρό σουγιά και 3 μπουκάλια γκαζόζας γεμισμένα με οξυζενέ, για να μοιάζουν με μολότοφ. Κυριακή, 12 Σεπτεμβρίου. Την επέλεξαν επίτηδες. Τις Κυριακές τα μέτρα ασφαλείας χαλαρώνουν. Εισιτήρια αγορασμένα από μέρες, ο καθένας σε διαφορετική ημερομηνία για να μην φανεί σύνδεση. Στο αεροδρόμιο του Ελληνικού περνούν τον έλεγχο σαν να μην συμβαίνει τίποτα. 6 επιβάτες που δήθεν δεν γνωρίζονται. Ούτε ένα βλέμμα, ούτε μία λέξη. Η Ντακότα της ΤΑΕ γεμίζει. 17 επιβάτες, τετραμελές πλήρωμα. Ανάμεσά τους ο Ιωάννης Αποστόλου, βουλευτής των Φιλελευθέρων, πρώην υπουργός. Και κάποιος που κανείς δεν είχε υπολογίσει. Ο κύριος Κερίμης, καθηγητής στο Ανατόλια. Ξέρει τους κουφουδάκηδες με τα μικρά τους ονόματα. Ένα βλέμμα αναγνώρισης αρκεί για να τελειώσουν όλα, πριν καν αρχίσουν. Ώρα 1:15. Το αεροπλάνο απογειώνεται για Θεσσαλονίκη. Στο πιλωτήριο, ο κυβερνήτης Θανάσης Ηγουμενάκης, από τους πιο έμπειρους πιλότους της χώρας. Δεν το ξέρει ακόμα, αλλά σε μισή ώρα θα κληθεί να πάρει την πιο δύσκολη απόφαση της καριέρας του. 30 λεπτά μετά, πάνω από τη Βόρεια Εύβοια, ο Χελμιάδης δίνει το σύνθημα. 4 σηκώνονται ταυτόχρονα και κινούνται προς το πιλωτήριο. Ο ασυρματιστής τους κόβει τον δρόμο. «Ποιοι είστε εσείς?» Δεν προλαβαίνει δεύτερη ερώτηση. Ένα μπουκάλι σπάει στο κεφάλι του. Στο πιλωτήριο, το κλαδευτήρι και ο σουγιάς γυαλίζουν πίσω από τα καθίσματα των πιλότων. Πορεία προς Βορράν, Ιουγκοσλαβία, και μην κάνετε καμιά ανοησία. Ο Ηγουμενάκης αντιστέκεται. Στη συμπλοκή, ο σουγιάς τον βρίσκει στο πλευρό και τραυματίζει και τον Αλέκο στο χέρι. Και τότε, για μερικά ατέλειωτα δευτερόλεπτα, το αεροπλάνο μένει ακυβέρνητο. Η μύτη γέρνει. Η Ντακότα βυθίζεται. Στην καμπίνα, οι επιβάτες πέφτουν ο ένας πάνω στον άλλο. Και μέσα στον πανικό, ο 17χρονος Κέλλας και ο Βογιάζος πετάγονται όρθιοι με τα μπουκάλια ψηλά. Ψηλά τα χέρια, ακίνητοι, αλλιώς ανατινάζουμε το αεροπλάνο. Κανείς δεν φαντάζεται ότι τα εκρηκτικά περιέχουν απολυμαντικό. Η αεροσυνοδός απομονώνεται στο βάθος της ατράκτου. Ο Ηγουμενάκης αρπάζει το χειριστήριο. Η Ντακότα ισιώνει. Στο έδαφος η Ελλάδα έχει αρχίσει να ανησυχεί. Ο ασύρματος του αεροπλάνου σωπαίνει. Ελληνικό, Σκιάθος, Ποσίδη, Σέδες. Κανείς δεν παίρνει απάντηση. Τα σενάρια οργιάζουν. Μηχανική βλάβη, κατάρριψη από αντάρτικα πυρά. 2 παρά 10 το μεσημέρι. Το αεροπλάνο πετά αντίθετα στο ρεύμα του Αξιού, ίσια προς τα σύνορα. Και εκεί ο Ηγουμενάκης παίζει το πρώτο του χαρτί. Προειδοποιεί τους 6. Αν μπούμε στη Ιουγκοσλαβία χωρίς επικοινωνία, θα μας καταρρίψουν τα αντιαεροπορικά τους. Οι νεαροί υποχωρούν. Ο ασυρματιστής, ζαλισμένος ακόμα από το χτύπημα, ανοίγει την επικοινωνία. Το σήμα που φτάνει στην Αθήνα παγώνει τον πύργο ελέγχου. Περάσαμε τα σύνορα υπό απειλή. Κατεύθυνση Ιουγκοσλαβία. Κίνδυνος να μας καταρρίψουν. Στο ελληνικό φτάνει εσπευσμένα ο Υπουργός Αεροπορίας Αναστάσιος Μπακάλμπασης. Μαζί του ο αστυνομικός διευθυντής Αθηνών Άγγελος Έβερτ. Την ώρα που μπαίνουν στον πύργο ελέγχου σκάει δεύτερο σήμα. Αυτοί που κατέλαβαν το αεροπλάνο θέλουν να φυγαδευτούν στη Ιουγκοσλαβία. Οι λέξεις συμμορίτες πέφτει σαν βόμβα. Μέσα στον εμφύλιο, ένα ελληνικό αεροπλάνο στα χέρια νεαρών κομμουνιστών καθοδόν προς τη χώρα του Τίτο. Αυτό δεν είναι αστυνομικό δελτίο. Είναι εθνικό ζήτημα. Η απάντηση του Υπουργείου είναι μια διαταγή προς το πλήρωμα.
Γυρίστε πίσω. Προσγειωθείτε σε ελληνικό έδαφος. Πάση θυσία. Πάση θυσία. Δηλαδή τι? Να τους σκοτώσουμε όλους. 20 άνθρωποι πίσω του. Τραυματίες στο πιλωτήριο. 6 απελπισμένοι νεαροί με λεπίδες. Χρόνια αργότερα θα εξηγήσει την απόφασή του με ένα ερώτημα. Αν ο Υπουργός είχε μέσα στο αεροπλάνο τη γυναίκα του και το παιδί του, θα έστελνε τέτοιο σήμα? Αγνοεί τη διαταγή. Η Αθήνα αντιδρά ακαριέα. 2 Spitfire σηκώνονται από Κοζάνη και Καστοριά να αναχαιτήσουν την Ντακότα. Είναι η στιγμή που είδατε στην αρχή. Μόνο που τώρα ξέρετε την αλήθεια. Κυνηγούν ένα αεροπλάνο που ο ίδιος ο κυβερνήτης του έχει αποφασίσει να μην το γυρίσει πίσω. Δεν το εντοπίζουν ποτέ. Είναι ήδη αργά. Κάτω από την Ντακότα απλώνεται πια ιουγκοσλαβικό έδαφος. Ο ηγουμενάκης ψάχνει με το βλέμμα και ξαφνικά αναγνωρίζει κάτι. Ένα εγκαταλελειμμένο αεροδρόμιο, βομβαρδισμένο στον Παγκόσμιο Πόλεμο, γεμάτο κρατήρες. Το θυμάται από τότε. Ποτέ δεν φαντάστηκε ότι θα του χρειαζόταν. 2 αναγνωριστικοί κύκλοι. Ανάμεσα σε 2 κρατήρες, μια στενή λωρίδα χώμα. Εκεί. 4 παρακάτι το απόγευμα, οι τροχοί αγγίζουν το έδαφος. Το τελευταίο σήμα φεύγει προς την Αθήνα. Είμεθα προσγειωμένοι. Όφτσε Πόλε, 60 μίλια από τα Σκόπια. Αυτό που ακολουθεί δεν το περίμενε κανείς. Οι 6 αεροπειρατές βεβαιώνονται ότι πατούν ιουγκοσλαβικό χώμα και μετά ζητούν συγγνώμη. Εξηγούν στους επιβάτες γιατί το έκαναν. Τους ευχαριστούν για την ψυχραιμία τους. Ο βουλευτής Αποστόλου τους δίνει μια τελευταία συμβουλή. Αφήστε το αεροπλάνο να γυρίσει αμέσως, αλλιώς ανάβετε διπλωματική φωτιά ανάμεσα σε 2 κράτη. Τον ακούν. Στις 4:12 η Ντακότα απογειώνεται για Θεσσαλονίκη. Οι 6 μένουν πίσω, μόνοι, σε ένα ξένο χωράφι. Η εφημερίδα Μακεδονία θα γράψει ότι φέρθηκαν ως gentlemen. Ο ελληνικός τύπος πάντως έχει βρει την ιστορία του αιώνα. Γκάνγκστερς γράφουν πρωτοσέλιδα. Κάποια μιλούν για περίστροφα που δεν υπήρξαν ποτέ. Και όταν μαθαίνετε η αλήθεια για τον περιβόητο Σουγιά, η τραγωδία γίνεται σάτυρα. Στιχάκια στις εφημερίδες συμβουλεύουν όποιον ταξιδεύει για Θεσσαλονίκη να κρατά κι αυτός έναν Σουγιά στην τσέπη. Αλλά πίσω από τα γέλια, το κράτος δείχνει τα δόντια του. Ο ηγουμενάκης, ο άνθρωπος που προσγείωσε 20 ψυχές σόες ανάμεσα σε κρατήρες, δεν τιμάται. Ανακρίνεται. Επί ώρες χωριστά από το πλήρωμά του. Γιατί δεν παραπλάνησε τους δράστες? Γιατί παράκουσε στρατιωτική διαταγή? Πάνω από το κεφάλι του κρέμεται η σκιά του στρατοδικείου. Χρειάζεται παρέμβαση από πολύ ψηλά, μέχρι τον Σοφοκλή Βενιζέλο για να τον αφήσουν ήσυχο. Οι οικογένειες των 6 περνούν χειρότερα. Γονείς και συγγενείς κρατούνται στην ασφάλεια επί μήνες. Θα αφεθούν ελεύθεροι μόλις τον Ιούλιο του 1949. Και κάπου εκεί συμβαίνει κάτι μικρό και ανατριχιαστικό. Στα σχολεία όπου φοίτησαν οι 6, τα ονόματά τους σβήνονται από τα μαθητολόγια. Σαν να μην πέρασαν ποτέ από εκεί. Το κράτος δεν τους κυνηγά μόνο, τους διαγράφει. Και οι ίδιοι, οι 6 που κέρδισαν τον ουρανό, τι κέρδισαν στη γη? Στα Σκόπια, οι ιουγκοσλαβικές αρχές τους υποδέχονται με καχυποψία. Μήπως είναι προβοκάτσια? Ακόμα και το ΚΚΕ ευνηδιάζεται. Κανείς δεν είχε διατάξει τίποτα. 6 έφηβοι και φοιτητές σχεδίασαν μόνοι τους κάτι που κανένας μηχανισμός δεν είχε τολμήσει. 2 εβδομάδες κλεισμένοι σε ξενοδοχείο ώσπου να εξακριβωθεί ποιοι είναι. Μετά, σύνδεσμός τους ανεβάζει στα βουνά. Πρώτη νύχτα με τους αντάρτες. Μια φωτιά, ένα καζάνι φασόλια, ιστορίες.
και από την επόμενη μέρα η πραγματικότητα. Ο πόλεμος δεν κάνει διακρίσεις σε gentlemen. Την πρωτοχρονιά του 1949, ο Σπύρος Χελμιάδης σκοτώνεται σε μάχη στο Γράμμο. Δεν έκλεισε τα 19. Λίγο πριν το τέλος του εμφυλίου, ο Αλέκος Κουφουδάκης τραυματίζεται σε αεροπορική επιδρομή. Ο Λάμπης χάνει το πόδι του. Όταν ο πόλεμος σβήνει, οι επιζώντες σκορπίζουν σαν στάχτη. Τσεχοσλοβακία, Ρουμανία, Σοβιετική Ένωση. Ο Βογιάζος σπουδάζει σκηνοθεσία στη Μόσχα και γίνεται ντοκιμαντερίστας. Ο άνθρωπος που έζησε μια ταινία θα γυρίζει σε όλη του τη ζωή τις ιστορίες των άλλων. Οι περισσότεροι θα ξαναδούν την Ελλάδα μετά από 25 και 30 χρόνια. Μένει ένας. Ο Αχιλλέας Κελτεμλίδης. Το παιδί από την Άνω Τούμπα. Αυτός με το κλαδευτήρι. Ιούνιος 1949. Επιχείρηση στο Κιλκής. Μονάδα ελεύθερων σκοπευτών. Η μονάδα γυρίζει. Εκείνος όχι. Καταγράφεται νεκρός. Σωρός δεν βρίσκεται. Τάφος δεν υπάρχει. Η οικογένειά του τον θρηνεί. Τον θρηνεί για 28 χρόνια. Το 1977 φτάνει στην Άνω Τούμπα ένα μήνυμα από τη Βουλγαρία. Μια Ελληνίδα πρόσφυγας είχε βρεθεί σε συνέδριο στη Σόφια. Εκεί ένας άγνωστος άντρας την πλησίασε και τη ζήτησε κάτι απλό, να μεταφέρει στους δικούς του στη Θεσσαλονίκη χαιρετισμούς. Από τον Αχιλλέα. Και μαζί μια πληροφορία που κόβει την ανάσα. Ο νεκρός ζει στην Πολωνία και σύμφωνα με την ίδια μαρτυρία έχει ανέβει ψηλά, στελέχος στην πολεμική αεροπορία της χώρας. Σκεφτείτε την ηρωνία, αν ισχύει, ο έφηβος που κατέλαβε ένα αεροπλάνο με ένα κλαδευτήρι να τελειώνει την πορεία του ως αξιωματικός μιας πολεμικής αεροπορίας. Το 2015 η αληψιά του ταξίδεψε στην Πολωνία να τον βρει. Έψαξε ληξιαρχεία, εφημερίδες, τις ελληνικές κοινότητες του Βρότσλαβ. Ίσως είχε αλλάξει όνομα. Ίσως η ιστορία να ήταν λάθος από την αρχή. Γύρισε με άδεια χέρια. Ο Αχιλλέας Κελτεμλίδης παραμένει, μέχρι σήμερα, ένα φάντασμα. Το 1987 η ιστορία έγινε ταινία, «Ο Κλειός» του Κώστα Κουτσομίτη. Και για δεκαετίες η Θεσσαλονίκη επαναλάμβανε με ένα περίεργο καμάρι ότι τα παιδιά της έκαναν την πρώτη αεροπειρατεία στον κόσμο. Η αλήθεια? Προηγήθηκε το Περού το 1931 και η Ρουμανία το 1947. Η ελληνική ήταν από τις πρώτες. Όχι η πρώτη. Κρύβει όμως μια πρωτιά που δεν πρόσεξε σχεδόν κανείς. Εκείνα τα χρόνια όσοι έκλεβαν αεροπλάνα το έκαναν για να δραπετεύσουν από το παραπέτασμα. Ρουμάνοι αξιωματικοί προς την Τουρκία, Τσέχοι προς τη Δύση. Οι 6 Θεσσαλονικής διέγραψαν την ανάποδη διαδρομή. Πέταξαν προς τα εκεί από που όλοι οι άλλοι έφευγαν. Τόσο βαθιά είχε κοπεί η Ελλάδα στα δύο. Και έμεινε κάτι τελευταίο. Μετά τις 12 Σεπτεμβρίου 1948, οι πόρτες των πιλωτηρίων στην Ελλάδα κλείδωσαν. Τα πληρώματα οπλίστηκαν. Οι επιβάτες άρχισαν να περνούν σωματικό έλεγχο. Ένα σουγιάς και 3 μπουκάλια γκαζόζας άλλαξαν το πέταγμα σε αυτή τη χώρα. Δεκαετίες πριν καταλάβει ο υπόλοιπος κόσμος τι ερχόταν. Στην Αθήνα τους είπαν γκάκστερς και συμμορίτες. Στα βουνά τους υποδέχτηκαν ως ήρωες. Ίδια πράξη, 2 ονόματα. Ο μόνος που δεν διάλεξε πλευρά εκείνη τη μέρα ήταν ο πιλότος. Διάλεξε τις 20 ζωές που κουβαλούσε και για χάρη τους παράκουσε τη δική του κυβέρνηση. Ο εμφύλιος δεν αποφάσισε ποτέ αν αυτή η ιστορία ήταν έγκλημα ή απόδραση. Ίσως γιατί ήταν και τα δύο. Και αυτό κανένας μύθος περί πρωτιάς δεν μπορεί να το απλοποιήσει. Αν σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας για περισσότερες μικρές πραγματικές ιστορίες.